Ω, τι είναι αυτό. Πάσε. Εγώ είπα το πετάξω στα πλώρια. Πάσε και το διάσουμε. Το κατέβω. Πάμε στο δόνι. Μικρός είναι. Έλα εδώ. Έλα εδώ παρακαλώ. Στο γεγάμα το έκανε ο ζώος. Κοίτα που είχε πει μέσα στο GPS. Στο γεγάμα εδώ, έτσι στην ουρά. Τι έκανε. Λες ότι πάτησε 9 φορές που πάλι δεν έχει πεθάνει. Βασικά πες να έχει πεθάνει, αλλά είναι υπόλοιπος όπως κατσαρίδες, ξέρω. Έλα δεις από κοντά. Ριζέ είναι, έπεισε να κάνει δηλητηριώδες. Δεν έχει δηλητηριώδες. Καλά, δεν λες πώς μπήκε μέσα εκεί. Πώς μπήκε. Αυτό μια τρυπούλα σαν το στυλό θέλει να περάσει. Δες το πώς είναι. Καλά, από εδώ να μπήκε από την Όχι, πόρτα. από εκεί είναι παιδί μου, από κάτω. Όχι, αφού έχουμε τρύπες απ' έξω. Πανάγια. Και του λέω, κλείστε τις γάμο την μπάνικα, κλείστε τις με σιλικόνη. Ο Χρήστος Πολυουρεθάνη. Πολυουρεθάνη. Πάει και μια ζώνη. Και τι έκανε όσο.